Συζητήσουμε τώρα για ένα θέμα που έχει να κάνει με την υγεία μας, με ένα οργανάκι εδώ που μοιάζει με πεταλούδα και το έχουμε εδώ στο λαιμό, για το θηροειδή μας. Ελάτε, γιατρέ μου, παρακαλώ. Ο κύριος Χατζιωαννίδης είναι εδώ μαζί μας. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω. Να είστε καλά, χάρηκα. Ελάτε, παρακαλώ, καθίστε. Ο θηροειδής μας μοιάζει πραγματικά με μια πεταλούδα, έτσι. Ναι, έχει αυτό το σχήμα, το κλασικό πεταλούδας. Ναι. Όταν μιλάμε για υπερθηροειδισμό, αυτό είναι το θέμα μας σήμερα. Τι σημαίνει, γιατρέ μου? Υπερθηροειδισμός είναι η πάνω από τα φυσιολογικά όρια παραγωγή θηροειδικών ορμονών. Ναι. Δηλαδή τα F3 και τα F4. Υπερλειτουργία του θηροειδούς. Υπερθηροειδισμός. Ωραία. Να δούμε μια εικόνα που νομίζω ότι μπορούμε να μας εξηγήσετε. Ελάτε, παρακαλώ, σηκωθείτε. Παρακαλώ. Να πάρω και το στυλό αν θέλετε να δείξετε κάτι. Εδώ τι βλέπουμε, ελάτε. Αν θέλετε με αυτό το χέρι να δείχνετε και να μην γυρίζετε την πλάτη στους τηλεθεατές. Ωραία. Εδώ βλέπουμε ένα φυσιολογικό θηροειδή. Είναι φυσιολογικός θηροειδής. Ο θηροειδής ο φυσιολογικός είναι περίπου 25 γραμμάρια σαν βάρος. Ναι. Εδώ είναι ένας μεγάλος θηροειδής, ένας θηροειδής που συνιστά βρογχοκύλη, δηλαδή διόγκωση μεγαλύτερη, λόγω της διογκώσεως των κυττάρων του θηροειδούς και της υπερεμίας την οποία έχουμε στον υπερθηροειδισμό. Ναι. Αυτό αντανακλά και στην εικόνα που βλέπουμε εδώ, με την πρόπτωση αυτή του θηροειδούς στον τράχυλο. Ωραία. Βλέπουμε δηλαδή μια χαρακτηριστική εικόνα στον υπερθηροειδισμό. Η εικόνα αυτή είναι υπερθηροειδισμού και συγκεκριμένα είναι υπερθηροειδισμός Graves, αυτοάνωσος υπερθηροειδισμός, γιατί είναι ο μόνος που δημιουργεί πρόβλημα εξωθάλμου, πρόπτωσης των οφθαλμών εξώθαλμο. Ωραία, δηλαδή, βλέπουμε τα μάτια δηλαδή λίγο. Ο Graves είναι αυτοάνος και ο μόνος που σχετίζεται με οφθαλμοπάθεια. Ωραία. Καθίστε, παρακαλώ, καθίστε. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Πάμε τώρα στα συμπτώματα, γιατί βλέπουν και έναν τίτλο οι τηλεθεατές μας που γράφουμε ότι η συμπτωματολογία, και θα το δούμε, είναι πάρα πολλά τα συμπτώματα στον υπερθηροειδισμό. Είναι αρκετά. Είναι τεράστια η γκάμα των συμπτωμάτων. Πάμε να τα δούμε, ναι. Και τα οποία άπτονται σχεδόν όλων των ειδικοτήτων της ιατρικής. Σήμερα υπάρχει μια ιδιαίτερη ευαισθησία από όλες τις ειδικότητες, γιατί όταν υπάρχουν τα συμπτώματα αυτά, πρώιμα και συνάδελφοι άλλων ειδικοτήτων προχωρούν σε εξετάσεις ή συνιστούν ενδοκρινολογική εξέταση. Ναι, οπότε είναι αυτό καλό για την πρώιμη διάγνωση και καλύτερη αντιμετώπιση των συμπτωμάτων και γενικότερα της νόσου που λέγεται υπερθηροειδισμός. Βλέπουμε λοιπόν πόσα συμπτώματα μπορούν να συνδεθούν με τον υπερθηροειδισμό, που σημαίνει με την υπερλειτουργία του θηροειδούς μας στην έκρηση ορμονών, όπως μας το είπατε. Και βλέπουμε ότι νευρικότητα, κατάθλιψη κτλ. Ή τρόμος των άκρων, διαταραχές. Είναι πολλά. Γι' αυτό μας είπατε ότι πρέπει όλοι οι γιατροί να είναι ευαισθητοποιημένα. Αν δουν έναν άνθρωπο με κάποια από αυτά τα συμπτώματα, να τσεκάρουν το θηροειδή. Θα πρέπει στη διαφορική διάγνωση να θέσουν και τη διάγνωση της θηροειδοπάθειας, συγκεκριμένα του υπερθηροειδισμού. Ξέρετε τι μου έλεγε ο καθηγητής ψυχιατρικής, ο κύριος Ντακανάλης, στη χθεσινή εκπομπή? Μου έλεγε λοιπόν, συζητούσαμε ότι θα σας έχουμε σήμερα εδώ μαζί μας, και μου έλεγε ότι αν δω έναν άνθρωπο με κατάθλιψη, του λέει να κάνει ένα τσεκάρισμα και για θηροειδοπάθεια. Θηροειδοπάθεια, ναι. Περισσότερο η κατάθλιψη αφορά τον υποθηροειδισμό, αλλά και στον υπέρ, λόγω του ότι οι θηροειδικές ορμόνες επιδρούν σε νευροδιαβιβαστές του κεντρικού νευρικού συστήματος και ιδιαίτερα στο σύστημα σερωτονίνης και σχετίζονται με την κατάθλιψη, την διαταραχή ύπνου και τις διαταραχές θερμοκρασίας του σώματος. Γι' αυτό λέμε ότι μπορούν να συνδέονται και με την ψυχική μας κατάσταση όλα αυτά. Άμεσα λέτε. Εσείς με την μεγάλη σας επιστημονική εμπειρία θεωρείτε ότι ο υπερθηροειδισμός τα τελευταία χρόνια διαγιγνώσκεται πιο έγκαιρα σε σχέση με το παρελθόν? Όπως είπαμε και προηγουμένως, επειδή υπάρχει μια μεγαλύτερη ευαισθησία και γνώση και των υπολείπων ειδικοτήτων, η διάγνωση γίνεται πιο γρήγορα, με αποτέλεσμα δεν έχουμε τόσα περιστατικά παραμελημένα, όπως είχαμε στο παρελθόν, που έρχονταν σε κατάσταση τελικού σταδίου και βαρέως υπερθηροειδισμού. Τώρα είναι συνήθως σε πιο πρώιμα στάδια, με αποτέλεσμα δεν είναι
πολύ έντονη συμπτωματολογία του υπερθυροειδισμού. Μπορείτε να τον διαχειριστείτε καλύτερα εάν η υπερθυροειδίτιδα, ο υπερθυροειδισμός, εντοπιστεί εγκαίρως σε σχέση με τα πιο προχωρημένα στάδια? Όπως για όλα τα νοσήματα, η εγκαιρότερη διάγνωση μας δημιουργεί συνθήκες καλύτερης θεραπείας και πιο ομαλής πορείας της νόσου. Εξέλιξης της πορείας της νόσου. Λοιπόν, έχετε φέρει εδώ τα ακουστικά σας για έναν λόγο. Ελάτε, σηκωθείτε παρακαλώ. Έχετε φέρει τα ακουστικά σας, διότι είδαμε και τη φωτογραφία πριν και μου εξηγούσατε, ελάτε εδώ μπροστά για να μας βλέπει και η Αλεξάνδρα. Ένας από τους τρόπους για να δείτε ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα υπερθυροειδισμού είναι ότι ακούγονται, μου λέγατε στο τηλέφωνο ότι υπάρχουν κάποια vibrations, κάποιες δονήσεις εδώ, γίνονται κάποιες δονήσεις και μπορείτε να το ακούσετε και μέσα από τα ακουστικά. Για τη διάγνωση του υπερθυροειδισμού χρειάζεται καταρχήν η κλινική εξέταση, οι εργαστηριακές εξετάσεις. Σωστά, θα το δούμε. Στην κλινική εξέταση βλέπουμε τη φυσιογνωμία του ατόμου που είναι νευρικός, είναι έφυγρος και έχει τον τρόμο που έχει και την ανησυχία. Ναι. Όμως, αν θέλουμε να πλησιάσουμε στη διάγνωση για τον ίδιο το θυροειδή, πρώτον, θα λέγαμε λοιπόν ότι μπορούμε τον θυροειδή να τον δούμε, δηλαδή επειδή υπάρχει διόγκωση. Να δείτε εδώ ένα φούσκωμα εννοείται. Να τον ψηλαφίσουμε, επειδή όταν ο θυροειδής είναι διωγγωμένος ψηλαφάται, αν είναι φυσιολογικός δεν ψηλαφάται και σε πολύ ακραίες καταστάσεις υπερθυροειδισμού, όταν είναι μεγάλη βροχοκύλη, είναι έντονη υπεραιμία, υπάρχει υπερκινητική κυκλοφορία του αίματος, τότε υπάρχουν στο θυροειδή, αν τον ψηλαφίσουμε, μικρές δονήσεις, λόγω της ταχείας κυκλοφορίας του αίματος από τα αγγεία, με αποτέλεσμα λοιπόν αυτές οι δονήσεις, οι μικροδονήσεις, μπορούν να τις ψηλαφίσουμε. Επίσης, με το ακουστικό μπορούμε να ακούσουμε ένα ήπιο φύσιμα λόγω της υπερκινητικής κυκλοφορίας. Λοιπόν, αν δηλαδή κάποιος έχει, είπαμε ότι ο γιατρός τα λέει όλα αυτά, έτσι, ο γιατρός δεν κάνουμε ποτέ διάγνωση μόνοι μας, το έχουμε πει πολλές φορές από το υγεία πάνω απ' όλα. Αν βάλουμε δηλαδή εδώ το χέρι, θα νιώσουμε μικρές δονήσεις. Όντως. Σε έντονο υπερθυροειδισμό. Ωραία. Και τι κάνετε εσείς με το ακουστικό, δείξτε μας. Με το ακουστικό, σε μεγάλη διόγκωση του θηροειδού, σε υπερθυροειδισμό, μπορούμε να ακούσουμε ένα ήπιο φύσιμα. Πού το βάζει δηλαδή? Είναι στην περιοχή του θηροειδού. Το βλέπεις, Αλεξάνδρα μου, εδώ? Εκεί. Φαίνεται. Εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε και να ακούσουμε, να δούμε το θηροειδή και να τον ακούσουμε. Και να τον ψηλαφίσουμε φυσικά. Ήπιο φύσιμα. Ωραία. Παρακαλώ, καθίστε. Οι δονήσεις αυτές, οι μικρές, στην ιατρική λέγονται ρίζος. Το ρί με όμικρον γιώτα. Ναι. Είναι μικροδονήσεις οι οποίες γίνονται λόγω της αρτηροφλεβικής επικοινωνίας και της έντονης κυκλοφορίας του αίματος. Λοιπόν, παρακαλώ, καθίστε. Συζητάμε λοιπόν τώρα για τη διάγνωση του υπερθυροειδισμού, ο οποίος είναι συχνός. Να πούμε στους τηλεθεατές μας ότι είναι αρκετά συχνός. Αρκετά συχνός, περίπου κατά μέσο όρο στις διάφορες μελέτες είναι 5 άτομα στα 1000 άτομα πληθυσμού. 5 υπερθυροειδικοί ανά 1000 άτομα πληθυσμού. Είναι συχνές και υποτροπές, γιατρέ μου? Η νόσος είναι καλοήθης, αλλά έχει το κακό ότι ενώ μπορεί να γίνει καλή θεραπεία, να γίνει καλή παρακολούθηση, με τη διακοπή των φαρμάκων έχουμε 35 περίπου της 100 υποτροπή της νόσου. Έχουμε συχνές υποτροπές. Δηλαδή, συγγνώμη, γίνεται μία θεραπεία, έτσι, ολοκληρώνεται. Ναι. Αν διακόψουμε τη θεραπεία, υπάρχει μια πιθανότητα 30-35% υποτροπής. Άρα κάποιος πρέπει να παίρνει διαβίου? Όχι, αλλά όταν διακόψουμε την φαρμακευτική αγωγή, θα πρέπει να γίνεται μια τακτική παρακολούθηση για να έχουμε τον έλεγχο της θηροειδικής λειτουργίας. Αν ξεφύγει πάλι. Και βέβαια, υποτροπές, θέλω να το τονίσω αυτό, συνήθως συμβαίνουν μετά από έντονο και παρατεταμένο στρες. Είναι άμεσα, γιατί ιδίως στον υπερθυροειδισμό τύπου Graves, που είναι αυτοάνωσος, δηλαδή αντισώματα διαγερτικά στον θηροειδή, στις αυτές τις νόσους, όλες σχεδόν τα αυτοάνωσα νοσήματα, οι υποτροπές είναι πολύ πιο εύκολες σε έντονο στρες. Άρα βλέπουμε και εδώ και στην υποτροπή πόσο μεγάλο ρόλο παίζει το στρες και η ψυχική μας κατάσταση στον υπερθυροειδισμό. Έτσι. Φυσικά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Μας είπατε για την κλινική εξέταση, μας δείξατε και τι γίνεται και τι ακούγεται κτλ.
Πάμε στο αιματολογικό check-up, γιατί έχει μεγάλη σημασία να πούμε ότι εκεί υπάρχει ένα πρωτόκολλο. Πρέπει να γίνουν κάποια πράγματα. Σωστά, το βλέπουμε. Λοιπόν, είναι καταρχήν η μέτρηση των θηροειδικών ορμόνων TAF3 και TAF4 και της TSH. Ναι. Οι TAF3 και TAF4 είναι αυξημένες, η TSH πέφτει. Πέφτει, Γιατί εδώ στο όλο το ενδοκρινικό σύστημα υπάρχει το λεγόμενο negative feedback, αρνητική παλιωμένη ρύθμιση. Όταν ανεβαίνουν κάποιες ορμόνες, οι άλλες πέφτουν, οι πιο ψηλά, ευρισκόμενοι στην υπόφυση, πέφτει. Έτσι λοιπόν θα δούμε μια χαμηλή TSH, είναι η πρώτη που πέφτει και ανεβαίνουν οι θηροειδικές ορμόνες. Μάλιστα. Η θηροσφαιρίνη στον υπερθυρισμό είναι ανεβασμένη. Γιατί τι είναι η θηροσφαιρίνη? Η πρωτεΐνη πάνω στην οποία φτιάχνονται οι θηροειδικές ορμόνες. Είναι μέσα στα κύτταρα του θηροειδούς. Εφόσον λοιπόν φτιάχνονται πολλές θηροειδικές ορμόνες και η θηροσφαιρίνη είναι ανεβασμένη. Μετράμε και αντισώματα, αντιθηροειδικά. Τα αντισώματα είναι ενδεικτικά στην νόσο του Graves. Δηλαδή γιατί είναι αυτοάνωσο, είναι αντισώματα. Και ιδιαίτερα τα TSI, Thyroid Stimulating Immunoglobulins ή TSH-RA, TSH Receptor Antibodies. Αυτές λοιπόν είναι παθογνωμονικές της νόσου του Graves. Βλέπουμε, άρα αυτό το πρωτόκολλο είναι απαραίτητο να γίνουν όλες οι μετρήσεις, γιατί ξέρετε τι βλέπω μερικές φορές. Βλέπω μερικές φορές ότι μετρούν μόνο, ας πούμε, τα TAF3, τα TAF4 και όχι το TSH. Είναι απαραίτητο να μετρήσει. Αν θέλαμε δύο ορμόνες να μετρήσουμε, τις λιγότερο δυνατές, θα μετρούσαμε την ελεύθερη TAF4 και την DSH. Μάλιστα, αλλά είναι καλά να έχουμε και τη θηροσφαιρίνη. Τα αντισώματα μας δίνουν διάγνωση, γιατί ας πούμε, θηροειδικά αντισώματα δεν υπάρχει στο θερμόζω θηροειδούς. Δεν υπάρχει σε άλλα νοσήματα, δηλαδή υπερθυρισμός από κατανάλωση ιωδίου. Κατάλαβα. Άρα εσείς για να σχηματίσετε μια ολοκληρωμένη εικόνα χρειάζεται ένα πρωτόκολλο αιματολογικό. Αυτές οι εξετάσεις μας υπεραπτύουν. Πλάστον υπερηχογράφημα. Αυτές είναι οι εξετάσεις του αίματος που δείχνουν τη λειτουργικότητα. Ναι. Το υπερηχογράφημα θα δείξει την ανατομία του θηροειδούς, δηλαδή κατά πόσο είναι διωγγωμένος, αν έχει όζους, γενικότερα. Λοιπόν, μας δίνει μια, τα χαρακτηριστικά, τα ανατομικά, τα οποία τα χρειαζόμαστε επίσης. Κατάλαβα. Γιατί είδαμε και την εικόνα στην αρχή. Αν θες, Αλεξάνδρα, μου ξαναδείξει εκείνη την πρώτη εικόνα, είδαμε ότι διωγγώνεται. Ναι. Πρέπει να ξέρουμε πόσο είναι διωγγωμένος. Πρέπει να ξέρετε το μέγεθος, Και επίσης και τη σύσταση. Μας το λέει το υπερηχογράφημα. Μπορούμε σε περιπτώσεις που χρειαζόμαστε παραπάνω πληροφόρηση να προχωρήσουμε στο σπινθυρογράφημα, το οποίο είναι λειτουργική εξέταση του θηροειδού μας. Δηλαδή τις περιοχές που υπερλειτουργούν. Μπορεί να είναι θερμός όζος, μπορεί να είναι όλος ο θηροειδής, μπορεί να είναι κάποιες επιμέρους περιοχές του. Και η αντιμετώπιση τώρα, γιατρέ μου, που είπαμε και στην αρχή ότι πρέπει να είναι έγκαιρη, γιατί αυτό σας βοηθάει και εσείς στην πορεία της αντιμετώπισης. Η αντιμετώπιση είναι με φάρμακα, με ορμονές? Ξεκινάμε με φάρμακα, τα λεγόμενα αντιθηροειδικά φάρμακα. Πολλές φορές ο κόσμος μπερδεύει το TAF4, τη θηροξίνη, με τα φάρμακα τα αντιθηροειδικά. Είναι τελείως διαφορετικά. Τα αντιθηροειδικά φάρμακα σε πρώτη φάση, μαζί με φάρμακα καρδιολογικά, β-blockers που μπλοκάρουν την αδρεναλίνη που πάει στην καρδιά, γιατί θέλω να σημειώσω ότι τα συμπτώματα τα περισσότερα τα οποία έχουμε στον υπερθυροειδισμό, μεταχυκαρδία, νευρικότητα, εφηδρώσεις, τρόμος άκρων, αυτά γιατί γίνονται? Γιατί οι θηροειδικές ορμόνες προκαλούν μεγάλη έκκληση των κατεχολαμινών, της αδρεναλίνης. Και από εκεί προέρχονται τα συμπτώματα του υπερθυροειδισμού. Άρα λοιπόν μπορούμε να δώσουμε φάρμακα τα οποία να μπλοκάρουν την αδρεναλίνη και να μπορεί ο ασθενής να ηρεμήσει, να μην έχει τις 100-120 σφίξεις ανά λεπτό. Ωραία. Όποιος λοιπόν έχει όλα αυτά τα συμπτώματα ή μπορεί να υποψιάζεται άμεσα σε ειδικό επιστήμονα, γιατί η έγκαιρη διάγνωση πραγματικά και σε αυτή την περίπτωση. Να προσθέσω ότι στην περίπτωση συχνών υποτροπών του υπερθυροειδισμού θα πρέπει να σκεφτούμε τη χειρουργική επέμβαση, αφού γίνει κατάλληλη προετοιμασία προεγχειρητική, και σε λίγες περιπτώσεις, αν δεν μπορούμε να προχωρήσουμε στο χειρουργείο, μπορούμε να δώσουμε ραδιενεργό ιόδιο που κάνουμε το λεγόμενο ablation, καταστροφή του θηροειδικού ιστού. Γιατρέ μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πληροφορίες που μας δώσατε. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.